Θα φύγει ρε μαλάκα, θα φύγει. Θα το εκτελέσω ρε μαλάκα. Όχι εκεί κάτω ρε. Βοσκέ. Θάνατο. Μαλάκα. Μαλάκα ακριβώς πάνω του, μαλάκα. Και με μεγάλη κοτρώνα, Μαλάκα, άνοιξε τα φτερά του, αλλά... Γιατί δεν πετάει. Μαλάκα, αυτό πρέπει να πόνεσαι. Το χάσα. Δεν θα το γάμισα τόσο πολύ. Βλέπεις ότι δεν πετάει. Πάρ' το ρε, μα φέρτε εδώ. Φέρτε! Όχι από εκεί ρε μαλάκα, στρίψτε το. Έτσι, μπράβο. Έλα Μαξ, θέλω να το βγάλω μια βίντεο που να κάνει τσουλίτρα ρε μαλάκα. Από εδώ. Εδώ. Ρε, πρέπει να έχει χτυπηθεί, Ναι. Μάλλον πρέπει να το γάμισα τώρα μόλις. Φέρ' το πάνω. Πάνε στην βουλή. Ανέβα. Έλα. Όχι από εκεί μωρέ μαναγγισμένο. Κάτσε Έλα, μήπως. θα το πιάσεις. Φέρ' το από εδώ ρε μαλάκα. Από εδώ. Βάλ' το πάνω. Ανέβα. Έλα, ανέβα. Ανέβασε το. Ανέβα, όχι. Έτσι, μπράβο. Ακόμα ένα σκαλί. Μαλάκα, προπονάμε. Μαλάκα, περιστέρια μαλάκα. Αγόρι μου. Έλα, το όχι, έλα. Ένα σκαλί είναι, έτσι. Έτσι, τώρα μπήκε, τώρα μπήκε. Πάμε. Έλα, ναι. Κάτσε. Έλα. Τα βγάλα. Όχι από εκεί, πήγα από την άλλη. Έχει τραυματιστεί άσχημα. Ε? Δεν θα το πιάσω να κάνω μαζί του και λίγο. Πάμε πάλι. Άλλη μια θέλω. Βασικά εσύ ξέρεις να το προλάβεις. Έλα, είμαι ακόμα βοσκός. Την άλλη πήγαινε. Έλα από εκεί. Πες δύσκολα το μαλάκα. Έλα, θα τα καταφέρεις. Έλα, τσου. Έρχεται πάλι ο πρωταθλητής. Ο τσάμπιον. Από εδώ. Πάνω. Έτσι. Το έχει μάθει το αργοδρόμιο. Ναι. Έλα. Ω, μαλάκα. Είναι έξυπνο τώρα. Φέρ' το πάλι τώρα μαλάκα. Πάρ' το. Ναι, ρε μαλάκα. Έλα, σου. Τι ρε. Δεν λέει εσένα ρε. Πρέπει να κάνει το ηθό. Φακ, που τελειώνει η μπαταρία. Τελείωνε. Έλα ρε μαλάκα. Τελειώνει η μπαταρία, τα περιστέρι. Πώς θα το ονομάσουμε, Φιτζιότο. Φιτζιότο λέει. Έλα. Κοίτα, θα πάει πάλι από κάτω, ρε. Όχι ρε μαλάκα. Εκεί. Ανέβα, έλα. Να, στόπα. Χέστο. Έχεις το υλικό στην ταινία. Αυτό το πιστέρι είναι, δεν ξέρω. Είναι άλλο είδος. Παρανόρμα. Παρανόρμα.